Κύριε Μεταξά, καλή σας ημέρα από τη Θεσσαλονίκη. Γεια σας, καλημέρα, καλημέρα και καλημέρα στους ακροατές σας. Να είστε καλά. Βάλτε μας λίγο στο σκεπτικό σας, γιατί όχι. Κοιτάξτε, το ζήτημα της επιστολικής ψήφου είναι μια πρακτική που έχει ακολουθηθεί και σε άλλες χώρες. Δεν είναι μια καινοτομία δηλαδή που έρχεται να εισαχθεί τώρα. Υπάρχει μια πείρα από τις υπόλοιπες χώρες. Όπως επίσης υπάρχουν και έρευνες που έχουν γίνει και έχουν αναφέρει τα αποτελέσματα αυτής της μορφής στην εκλογική διαδικασία. Και όλα αυτά καταρρύπτουν τα βασικά επιχείρηματα της κυβέρνησης, το βασικό επιχείρημα, ότι φέρνει το συγκεκριμένο μέτρο για να ανεβάσει τη συμμετοχή στις εκλογές, να αντιμετωπίσει την αποχή. Κάτι τέτοιο δεν έχει συμβεί πουθενά και ξαναλέω, υπάρχουν και μάλιστα έρευνες, μελέτες που αποδεικνύουν ότι η επιστολική ψήφος δεν έχει οδηγήσει σε αύξηση της συμμετοχής. Το μόνο που έχει οδηγήσει, είναι η αύξηση των καταγγελιών για παρατυπίες, για νόθευση του αποτελέσματος, για εκβιασμούς σε πάρα πολλές χώρες που μάλιστα κατά τη διάρκεια της συζήτησης στην Επιτροπή της Βουλής αναφέρθηκαν κάποιες από αυτές, γιατί είναι τεράστια η λίστα, είναι τεράστιος ο κατάλογος των χωρών που έχουν αναφερθεί τέτοιες σοβαρές, πάρα πολύ σοβαρές παρατυπίες. Επί της ουσίας, η συγκεκριμένη διάταξη ευνοεί τελικά, δίνει νέα εργαλεία, δίνει νέους τρόπους, νέους μηχανισμούς σε όσους θέλουν να επηρεάσουν, να υποδείξουν, να εκβιάσουν την εκλογική πολιτική συμπεριφορά των ψηφοφόρων. Στο θέμα των αποδήμων, φαντάζομαι, κύριε Μεταξά, έχετε διαφορετική τοποθέτηση, έτσι δεν είναι? Κοιτάξτε, και στο θέμα των αποδήμων η κυβέρνηση ουσιαστικά κάνει το εξής, που επίσης εγείρει και άλλα ζητήματα και νομικής φύσεως. Με την επιστολική ψήφο καθορίζει ότι ο μόνος τρόπος, ο αποκλειστικός τρόπος που μπορούν να ψηφίσουν οι απόδημοι είναι με επιστολή. Καταργείται δηλαδή το εκλογικό τμήμα. Η κυβέρνηση προσπάθησε να το δικαιολογήσει αυτό φέρνοντας το παραδείγματα δηλαδή από διάφορες περιοχές του κόσμου που με δική της ευθύνη δεν είχαν ανοίξει τα απαραίτητα εκλογικά τμήματα στις προηγούμενες εκλογές που εφαρμόστηκε η ψήφος των αποδήμων με τα κριτήρια τα οποία είχαν τεθεί. Λοιπόν, με αποτέλεσμα να δυσκολέψει πάρα πολύ η συμμετοχή. Και να είναι και πολύ μικρή η συμμετοχή τελικά. Ήταν μικρή η συμμετοχή, αλλά ξαναλέω με ευθύνη της κυβέρνησης, γιατί δεν πήρε όλα τα απαραίτητα μέτρα ώστε να μπορέσει να φτιάξει τα απαραίτητα εκλογικά τμήματα για να ψηφίσουν οι εκλογείς. Το θέμα είναι το εξής. Η απάντηση σε αυτή τη δική της ανεπάρκεια, σε αυτή τη δική της στάση και τακτική, είναι τώρα να φέρει ένα ακόμα χειρότερο μέτρο, ένα ακόμα πιο, διάτρητο. Κοιτάξτε, να σας πω, σκεφτείτε το εξής. Σκεφτείτε ότι αυτή τη στιγμή με το μέτρο, στο βαθμό που περάσει, θα μπορεί να μπαίνει στο φάκελο της ψηφοφορίας, στον εκλογικό φάκελο, ένα ψηφοδέλτιο, χωρίς να τηρείται ότι αυτός που το έβαλε μέσα, εκείνη τη στιγμή που το έβαλε μέσα ήταν μόνος του, δεν είχε κάποια επιβολή ή κάποιον από πάνω του να του υποδεικνύει τι θα βάλει μέσα. Καταργείται ουσιαστικά το παραπάνω. Να το πω για να το καταλάβει και ο κόσμος χαρακτηριστικά, είναι σαν να μπαίνεις στο εκλογικό τμήμα όταν κάνουμε όταν πάμε να ψηφίσουμε, να λείπει ο δικαστικός και να παίρνεις ένα φάκελο από κάπου, να παίρνεις ένα ψηφοδέλτιο από κάπου, να τα βάζει χωρίς να βλέπει κανένας, να είσαι μόνος σου, να είσαι με κάποιον άλλο, με δύο, με τρεις, με δέκα που να σου λένε κάνε αυτό και να το βάζεις στην κάλπη. Και αυτό να θεωρείται νόμιμο. Ναι. Αυτό να θεωρείται σωστό. Αυτό να θεωρείται ότι είναι η εκλογική διαδικασία. Ουσιαστικά σαν να καταργεί τη μυστικότητα της ψήφου. Αυτό είναι πάρα πολύ σοβαρό. Πέρα μαζί με τις υπόλοιπες διατάξεις που φέρνει, όπως για παράδειγμα το γεγονός, και το θέσαμε και στην Επιτροπή, ότι καταργείται το ταυτόχρονο της εκλογικής διαδικασίας, που μάλιστα είναι και συνταγματικά κατοχυρωμένο. Γιατί θα μπορεί να ψηφίζει κάποιος με την επιστολική ψήφο μέχρι και 20 και 30 μέρες πριν τις εκλογές,
με ό,τι αυτό συνεπάγεται κατά τη διάρκεια της προεκλογικής περίοδου. Και ξέρετε, επειδή η πείρα από άλλες χώρες του εξωτερικού υπάρχει, ξαναλέω, δεν είναι κάτι καινοτόμο που φέρνει η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας. Το 2019, για παράδειγμα, στην Αυστρία, που ξέσπασε το σκάνδαλο της Ιμπίζα εκεί πέρα, και ανάγκασε τον αντικαγκελάριο να παραιτηθεί, υπήρξαν πάρα πολλοί εκλογείς οι οποίοι είχαν ψηφίσει με επιστολική ψήφο αρκετές μέρες πριν, οι οποίοι έκαναν παράπονα στις αρμόδιες υπηρεσίες γιατί ήθελαν να αλλάξουν την ψήφο τους. Ναι. Γιατί ακριβώς το σκάνδαλο αυτό βγήκε στη δημοσιότητα, βγήκε στην επιφάνεια πριν τις εκλογές, και με έναν τρόπο έπρεπε να καθορίσει και αυτό ανάμεσα σε άλλα κριτήρια την εκλογική συμπεριφορά του κόσμου. Θέλω να πω, η αιτιολογία λοιπόν της κυβέρνησης ότι αντιμετωπίζουμε την αποχή την ίδια στιγμή μάλιστα που αρνείται να υλοποιήσει τις προτάσεις του ΚΚΕ και όχι μόνο και σωματείων και φορέων και των φοιτητικών συλλόγων και εργατικών φορέων που λένε να, για παράδειγμα για τους φοιτητές ή για τους εποχικούς εργαζόμενους να φτιαχτούν ειδικοί εκλογικοί κατάλογοι ώστε να ψηφίσουν στόπους δουλειάς εργασίες τους, ώστε να διευκολύνεται με άδειες και με άλλους τρόπους, με φτηνά δωρεάν εισιτήρια, με δωρεάν μετακίνηση, να εξασφαλίζεται η συμμετοχή τους στις εκλογές. Είναι τουλάχιστον υποκριτικό από μεριάς κυβέρνησης. Και ύστερα δεν ξέρω και πώς μπορεί να γίνει η προεκλογική εκστρατεία των κομμάτων, κύριε Μεταξά, μια και θα πρέπει να γίνει οπουδήποτε υπάρχουν Έλληνες, και δεν ξέρω κατά πόσον προβλέπεται στις κατατόπους νομοθεσίες η διεξαγωγή προεκλογικών συγκεντρώσεων. Να σας πω, η ψήφος των αποδήμων, που δεν είναι ψήφος των αποδήμων έτσι όπως το παρουσιάζει η κυβέρνηση, είναι νόμος που πέρασε πριν από αρκετούς μήνες, ουσιαστικά δίνει τη δυνατότητα να ψηφίζουν και να καθορίζουν την πολιτική κατάσταση στην Ελλάδα και άνθρωποι οι οποίοι δεν έχουν καμία σχέση με την κοινωνική πραγματικότητα της χώρας, που μπορεί να μην έχουν καμία γνώση. Ήταν και η άποψη του ΚΚΕ εδώ και χρόνια αυτή η θέση, ναι, δηλαδή. Ναι. Γι' αυτό και όταν είχε τεθεί το ζήτημα σε σχέση με την ψήφο των αποδήμων, εμείς είχαμε θέσει συγκεκριμένα κριτήρια. Δεν είχαμε πει δηλαδή να μην ψηφίζουν οι απόδημοι. Το αντίθετο, ή όσοι το διάστημα, την περίοδο των εκλογών είναι στο εξωτερικό. Είχαμε πει ότι πρέπει να υπάρχουν συγκεκριμένα κριτήρια τα οποία θα διασφαλίζουν ότι αυτός ο οποίος πηγαίνει να ψηφίσει μπορεί να είναι κάτοικος στο εξωτερικό, να είναι παιδί μετανάστη, Έλληνα μετανάστη στο εξωτερικό, ο οποίος όμως να διευκρινίζεται ότι έχει κάποιο δεσμό με τη χώρα. Δηλαδή θα ψηφίσει για κάτι που τέλος πάντων θα τον επηρεάσει. Για κάτι που τις συνέπειες της ψήφου του θα τις έχει και ο ίδιος στη ζωή του. Μα και γι' αυτό κιόλας συμμετέχει και στην εκλογική διαδικασία. Κύριε Μεταξά, η λογική της κυβέρνησης να ψηφίζουν ακόμα και πέμπτης και έκτης γενιάς μετανάστες, γιατί ξέρετε η απόκτηση ελληνικής ηθαγένειας γίνεται με το δίκαιο του αίματος. Δηλαδή μπορεί πολύ εύκολα κάποιος να μπει στους εκλογικούς καταλόγους από κόσμο που μπορεί να μην γνωρίζουν καν που είναι η Ελλάδα. Καταλαβαίνετε πώς το λέω, χωρίς να υποτιμάω. Επειδή έχουν ζήσει σε άλλη χώρα, γιατί μεγαλώσανε αλλού, δεν έχουν κανέναν οικονομικό, πολιτικό ή οποιοδήποτε δεσμό, πόσο μάλλον καμία ενημέρωση κάνει, καμία επαφή για την κοινωνική πραγματικότητα της χώρας. Αυτό είναι μεγάλη, τεράστια αλλήλωση του εκλογικού αποτελέσματος και του εκλογικού σώματος. Κύριε Μεταξά. Και τώρα και με την επιστολική ψήφο, καταλαβαίνετε ότι έρχεται ακόμα ένας παράγοντας μεγαλύτερης αλλήλωσης του αποτελέσματος. Γιατί κατανοητό, πέρα από όλα τα άλλα μπορεί να δημιουργηθούν και μηχανισμοί. Εδώ βλέπετε με τον παράδοτο τρόπο, να το πω εντός εισαγωγικών, και βλέπουμε σε κάθε εκλογική αναμέτρηση να πιάνεται, να συλλαμβάνεται και κάποιος με 150-180 ταυτότητες επάνω του. Φανταστείτε τι έχει να γίνει τώρα με την επιστολική ψήφο, που δεν είναι και υποχρεωτική η αυτοπρόσωπη παρουσία και κύριε το Μεταξά, παραβάν, να το πω έτσι, δηλαδή η μυστικότητα της... Επειδή μας πιέζει ο χρόνος, θα ήθελα λίγο να περάσουμε και στο άλλο θέμα που απασχολεί τον δημόσιο διάλογο. Άκουγα προχθές το γραμματέα, τον κύριο Κουτσούμπα. Η αλήθεια είναι ότι δεν μπόρεσα να καταλάβω
τι ακριβώς έλεγε σχετικά με τον γάμο, το νομοσχέδιο για τα ομόφυλα ζευγάρια. Όμως είχαμε μία τοποθέτηση του Αλέξη Πατέλη, του επικεφαλής του Οικονομικού Γραφείου του Πρωθυπουργού, ο οποίος κατηγόρησε τον κύριο Κουτσούμπα για ομοφοβική ρητορική και μάλιστα είπε και ότι υπενθύμησε ότι στο σταλινισμό ομοφυλόφιλοι ήταν σε στρατόπεδα συγκέντρωσης. Είχαμε δηλαδή μία τέτοια τοποθέτηση από τον κύριο Πατέλη. Πείτε μας λίγο ξεκάθαρα τη θέση του ΚΚΕ. Εντάξει, να σας πω για την δήλωση του κ. Πατέλη. Καταρχάς, εντάξει, στη Νέα Δημοκρατία έχουν μία τάση να, σε ό,τι έχει να κάνει με τη Σοβιετική Ένωση, να παραπέμπουν σε μυθιστορήματα από Άρλεκιν. Λοιπόν, για να το πω ήπια. Με προφανή στόχο. Τώρα τα γνωστά στερεότυπα, τα οποία τα αναπαράγουν και τέλος πάντων, όσοι είμαστε και μιας ηλικίας, τα θυμόμαστε και από παλιά και θυμόμαστε και γνωρίζουμε και ποια ήταν η αφετηρία και πού κατασκευάζονταν όλα αυτά τα, όλες αυτές οι γνωστές επιθέσεις και οι βρωμιές, να το πω έτσι. Πάει πολύ να παρουσιάσει η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας ως υπερασπιστής των δικαιωμάτων. Η ίδια κυβέρνηση, η οποία έχει τσακίσει με διαδοχικούς νόμους, έχει τσακίσει κάθε εργατικό λαϊκό δικαίωμα. Λοιπόν, πάει πολύ. Και φυσικά τις δίνουν και αβάντα στο να παρουσιάζεται έτσι και τα υπόλοιπα κόμματα, τα υπόλοιπα αστικά κόμματα και το ΠΑΣΟΚ και ο ΣΥΡΙΖΑ. Τώρα, στο διατάφτα, εμείς είπαμε πολύ ξεκάθαρα δύο βασικά ζητήματα. Το πρώτο είναι το εξής, ότι εμείς σαν ΚΚΕ λέμε ότι πρέπει να υπάρχει να γίνουν όλες εκείνες οι διευθετήσεις ώστε σε ένα ζευγάρι, ομόφυλο ή ετερόφυλο, να μπορούν να καθορίζονται, να διευθετούνται οι σχέσεις του ζευγαριού, ακόμα και οι σχέσεις του ενός μέλους του ζευγαριού με το παιδί του άλλου μέλους του ζευγαριού, είτε είναι φυσικός γονέας είτε είναι θετός γονέας. Εμείς το έχουμε πει αυτό. Λοιπόν, και μάλιστα έχουμε πει ότι για να γίνει αυτό δεν είναι απαραίτητος ο γάμος. Μπορεί να γίνει και μάλιστα παράξει να διευκολυνθούν, να απλοποιηθούν οι διαδικασίες, γιατί πραγματικά, όπως λένε και οι κοινότητες ΛΟΑΤΚΙ, υπάρχουν συγκεκριμένα προβλήματα, τα οποία προφανώς και πρέπει να λυθούν. Mm-hmm. Αλλά δεν είναι απαραίτητος, ξαναλέω, ο γάμος. Γιατί το δεύτερο θέμα που θέτουμε είναι το εξής, ότι η ισότητα στο γάμο σημαίνει αυτόματα τεκνοθεσία. Και με αυτό, με το ζήτημα της τεκνοθεσίας, έχουμε πάρα πολύ σοβαρούς προβληματισμούς. Όμως, κύριε Μεταξά, συγγνώμη, επιτρέψτε μου μόνο να ολοκληρώσω αυτό. Ναι, ναι. Παίρνοντας υπόψη τη διεθνή και ευρωπαϊκή πείρα που λέει ότι καταργείται η μητρότητα και η πατρότητα, ότι το γονεϊκό δικαίωμα από υποχρέωση του φυσικού γονιού στο παιδί, άρα και δικαίωμα του παιδιού, μετατρέπεται σε ένα ατομικό δικαίωμα του ζευγαριού και γίνεται μια αντικατάσταση με το γονέας 1, γονέας 2, γονέας νη, ακόμα και με κάποιον ο οποίος ισχυρίζεται ότι είναι γονέας, που όλα αυτά, σε συνδυασμό με άλλα μέτρα, οδηγούν και έχουν οδηγήσει και σε άλλες χώρες, επί της ουσίας, στην εμπορευματοποίηση της αναπαραγωγικής διαδικασίας και μάλιστα με τα ρήφα. Κύριε Μεταξά, να σας πω κάτι. Πρέπει να τα πάρουμε υπόψη αυτά. Αυτό όμως, αυτό τώρα που λέτε, θυμίζει πάρα πολύ τη ρητορική της νίκης, των Σπαρτιατών, της ελληνικής λύσης. Όχι, με συγχωρείτε πάρα πολύ τώρα. Γιατί και εκείνοι τις ίδιες ενστάσεις έχουν. Εμείς έχουμε ανοίξει μέτωπο εδώ και δεκαετίες με όλες αυτές τις σκοταδιστικές αντιλήψεις, συγγνώμη, με τη λογική της πυρηνικής οικογένειας και όλα τα υπόλοιπα του πατρίστης και οικογένεια, που είναι η αφετηρία των αντιλήψεων των υπόλοιπων κομμάτων που συνηγορούν σε αυτά τα ζητήματα. Εμείς μάλιστα έχουμε πει εδώ και δεκαετίες κάτι πολύ πρωτοποριακό, το οποίο προφανώς αρκετοί μπορεί να τα ακούνε και να τα ακούγανε ιδιαίτερα τα προηγούμενα χρόνια, mm-hmm. και να προβληματίζονταν, ότι ο γάμος, η έννοια του γάμου, ο οποίος γάμος διαμορφώθηκε κάτω από συγκεκριμένες οικονομικές και πολιτικές και κοινωνικές συνθήκες, ότι είναι κάτι το οποίο ουσιαστικά διαμορφώνει μια λογική της οικογένειας, οικονομική μονάδα. Ναι. Και ότι πρέπει να υπάρχουν όλες εκείνες οι διευθετήσεις για να μπορεί ένα ζευγάρι να ζει ελεύθερα, ανεξάρτητα
από το σεξουαλικό προσανατολισμό που μπορεί να έχει το ζευγάρι, να ζει ελεύθερα, να ζει με όλα τα απαραίτητα μέτρα που πρέπει να τηρούνται όσον αφορά το νομικό κομμάτι, με πολύ απλοποιημένες διαδικασίες. Κύριε Μεταξά, αυτό ναι. είναι στην απέναντι όχθη και από σκοταδιστικές αντιλήψεις που αναφέρατε, αλλά και από την άλλη μεριά και από αντιλήψεις αντιεπιστημονικές, που τέλος πάντων θεωρούν ότι το φύλο είναι ένα κοινωνικό κατασκεύασμα. Κύριε Μεταξά, θεωρούν ότι το φύλο είναι ένας ατομικός αυτοδιορισμός. Η αλήθεια είναι ότι θα έχουμε τη δυνατότητα... Και μπερδεύουν το φύλο με το σεξουαλικό προσανατολισμό, ναι. που δεν είναι καθόλου. Θα έχουμε τη δυνατότητα να τα ξαναπούμε, γιατί το θέμα θα απασχολήσει και το προσεχές διάστημα, το δημόσιο διάλογο. Πάμε τώρα σε δελτίο ειδήσεων, μας πιέζει ο χρόνος. Πάντως σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά, σας ευχαριστώ και καλή συνέχεια. Καλή συνέχεια και σε εσάς.